22 Μαρτίου 1829. Το πρωτόκολλο του Λονδίνου που υπογράφθηκε από τη Μεγάλη Βρετανία, τη Γαλλία και τη Ρωσία. Το 1827 οι μεγάλες δυνάμεις αποφάσισαν την ίδρυση ενός νέου κράτους, του ελληνικού, δίχως όμως να προσδιορίσουν τα εδαφικά του όρια. Έτσι υπέγραψαν τη Συνθήκη του Λονδίνου του 1827. Έναν χρόνο αργότερα οι μεγάλες δυνάμεις προειδοποίησαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία ότι θα ήταν αιτία πολέμου η στρατιωτική εισβολή Οθωμανικών στρατευμάτων στα εδάφη της Στερεάς, της Πελοποννήσου και των Κυκλάδων. Η προειδοποίηση αυτή είχε τη μορφή πρωτοκόλλου που υπογράφθηκε και αυτό στο Λονδίνο. Την ίδια χρονιά, στον Πόρο, οι μεγάλες δυνάμεις κατήρτισαν μία πρόταση, την οποία κοινοποίησαν στο Σουλτάνο υπό μορφή πρωτοκόλλου, προτείνοντάς του τα εδαφικά όρια αυτού του νέου κράτους. Στις 22 Μαρτίου 1822 οι μεγάλες δυνάμεις υπέγραψαν ένα νέο πρωτόκολλο στο οποίο αναφέρονταν μαζί πλέον το περιεχόμενο της συνθήκης του 1827 και του πρωτοκόλλου του Πόρου, δηλαδή η δημιουργία του ελληνικού κράτους με συγκεκριμένα εδαφικά όρια. Η διαφορά ήταν ότι στη Στερεά, την Πελοπόννησο και στις Κυκλάδες είχε προσθεθεί και η Εύβοια. Ως βόρειο σύνορο προτάθηκε η γραμμή Παγασιτικού, Όθριος, Αγράφων, Πίνδου, Κοιλάδας του Αχελώου, Μακρινόρους, Άρτας και Αμβρακικού. Το νέο κράτος θα ήταν φόρο υποτελές στο Σουλτάνο, στον οποίο θα έπρεπε να καταβάλλεται ετησίως το ποσό του 1.500.000 γροσίων ως φόρος υποτέλειας. Τέλος, το νέο καθεστώς του νέου κράτους θα ήταν η κληρονομική μοναρχία. Στις διαβουλεύσεις που προηγήθηκαν, ο κυβερνήτης Ιωάννης Καποδίστριας προσπάθησε να πείσει τις δυνάμεις για την ένταξη περισσότερων εδαφών στο υποσύσταση κράτος και κυρίως της Σάμου και της Κρήτης. Όμως, ο Καποδίστριας ήταν αρκετά επιφυλακτικός ως προς τη μορφή και την έκταση του ελληνικού κράτους, διότι οι μεγάλες δυνάμεις είχαν αποκλείσει τη συμμετοχή ελληνικής αντιπροσωπείας στις σχετικές συζητήσεις.